Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα θα σας δείξω ένα εύκολο σχεδιάκι που μπορεί να γίνει σε κοντά νυχάκια και πάνω σε ημιμόνιμο μανό. Καλησπέρα παιδιά! Καλώς ήρθατε στο Nailibration. Για το σημερινό μας λοιπόν βιντεάκι, τα πραγματάκια που θα χρειαστούμε είναι τα εξής. Το Sugar Effect της Indigo, τη γοργονόσκονη της Indigo, ασετόν, ένα πινελάκι με πολύ λεπτή μύτη και ένα pusher. Το nail art που θα σας δείξω εγώ σήμερα γίνεται έπειτα από την εφαρμογή του Top Coat. Ξεκινάμε λοιπόν. Τα νυχάκια που διάλεξα σήμερα για να κάνω τα σχεδιάκια μου είναι αυτά τα δύο δάχτυλα. Είναι ένα πολύ απλό σχεδιάκι με απλά βήματα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται. Με το πινέλο μας λοιπόν παίρνουμε στη μύτη του πινέλου το Sugar Effect μας, να είναι τόση η ποσότητα, δεν χρειαζόμαστε περισσότερο, και θα κάνουμε μικρά σβουράκια από όποια πλευρά μας βολεύει, όπως μας δίνει χέρι στον ήχη. Δεν θα κάνουμε κάτι υπερβολικό. Μπορούμε εδώ να παίξουμε με γραμμούλες, με βουλίτσες. Εγώ θα τραβήξω 2 γραμμούλες. Θα κάνω και μία γραμμούλα από εδώ. Ίσως και μία μικρότερη δίπλα. Συνεχίσω και στο δίπλα νυχάκι. Κάνω και εδώ μια τσαχπινιά. Δεν θέλω κάτι υπερβολικό. Θα τραβήξω και εδώ 2 γραμμούλες. Τέλεια. Σε αυτό το σημείο θα πάρω τη γοργονόσκονη. Παίρνω λοιπόν τη γοργονόσκονη με το pusher, θα έρθω κοντά και απλά θα το ρίξω πάνω από το σχέδιο. Παίρνουμε αρκετή ποσότητα, ξαναρίχνουμε για να βεβαιωθούμε ότι έχει πάει παντού και έχει κολλήσει σε κάθε γραμμούλα που τραβήξαμε. Τέλεια. Τεινάζουμε καλά, να φύγει το επιπλέον. Κάνουμε το ίδιο και στο δίπλα σχεδιάκι. Τεινάζουμε και ψήνουμε. Τέλεια, έχει ψηθεί και σε αυτό το σημείο μπορούμε να διώξουμε τη σκόνη. Τέλεια, αφού λοιπόν πάρουμε την παραπανίσια γοργονόσκονη πάνω από το τζελ, το οποίο έχει ψηθεί, δέστε πως είναι το αποτέλεσμα στο τέλος. Είναι σαν ζαχαρίτσα, η υφή του είναι τραχιά, αλλά έχει ψηθεί. Δεν είναι υπέροχο? Και τα νυχάκια μας είναι έτοιμα. Κάνουμε το ίδιο ή ένα παρόμοιο σχεδιάκι και στο άλλο μας χέρι και το μανικιούρ μας είναι ολοκληρωμένο. Έκανα το σχεδιάκι όπως βλέπετε και στο άλλο μου χέρι. Διώχνω τη γοργονόσκονη, έχει μόλις ψηθεί. Τέλεια. Τα σχέδιά μου λοιπόν είναι έτοιμα. Μπορείτε να αφήσετε και εσείς τη φαντασία σας ελεύθερη και να παίξετε με κυκλάκια και γραμμούλες. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βιντεάκι, να ήταν αρκετά χρήσιμο για εσάς. Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Θα χαρώ πολύ να με ακολουθήσετε και στα social media, Facebook, Instagram και Twitter. Για να μην χάσετε κανένα νέο βίντεο μπορείτε να πατήσετε το κουδουνάκι από κάτω. Μέχρι το επόμενο μας βίντεο, φιλιά πολλά!